Βρε, τι μου κάνετε, πώς μου είστε? Λοιπόν, δεύτερη εβδομάδα σερί, έτσι, βιντεάκι, κυριακάτικο, και αυτή τη φορά, όπως έχετε δει λογικά και από τον τίτλο, θα μιλήσουμε για τα κιλά και γενικά για τις ενέσεις Mounjaro που σας είχα αναφέρει στο προηγούμενο vlog που ανέβασα και πολύ ενδιαφερθήκατε για να μάθετε πώς το ξεκίνησα, τι είναι τέλος πάντων όλο αυτό το πράγμα. Οπότε θα πω την εμπειρία μου μέσα από αυτό. Γενικότερα, εγώ τον τελευταίο χρόνο που έχετε να με δείτε, βασικά από το που είχα ανοίξει το μαγαζί, δεν με ενδιέφερε τίποτα άλλο πέρα από το να δουλέψω και να γυρνάω σπίτι ή να βγαίνω με φίλους μου και δεν κοιτάγα ποτέ το φαγητό τίποτα. Οπότε μέσα σε αυτό, επειδή είμαι και πάρα πολύ κιλιόδουλη και μου αρέσει πάρα πολύ το φαγητό και αυτό θα σταματήσει ποτέ, εγώ πήρα κοντά 20 κιλά, 18 κιλά κάπου εκεί. Άρχισα λοιπόν να μην μου αρέσω, γιατί ήταν πολλά τα κιλά, δηλαδή για το σώμα το δικό μου και για αυτό που αντέχω ήταν πολλά τα κιλά. Οπότε ήθελα να ξεκινήσω να κάνω μία δίαιτα. Δεν γινόταν επειδή δούλευα 10 ώρα στο μαγαζί. Γενικότερα εγώ δεν το έχω καθόλου με το να ετοιμάσω γεύματα, να τα παίρνω μαζί μου, να είμαι σταθερή, να τρώω πρωινό, δεκατιανό, μεσημεριανό, δεκατιανό, απογευματινό, βραδινό. Ποτέ στη ζωή μου δεν μπορώ να το κάνω αυτό το πράγμα. Το είχα κάνει μία φορά και το είχα πετύχει, αλλά είχα πεινάσει πάρα πολύ και γενικότερα δεν θέλω να πεινάω, δεν μ' αρέσει να πεινάω. Οπότε, επειδή πάρα πολλοί φίλοι μου έχουν κάνει Mounjaro, ενέσεις, λέω να σου πω κάτι, γιατί να μην ξεκινήσω κι εγώ ενέσεις Mounjaro και ό,τι γίνει, ρε παιδιά. Αν ακούτε σκυλιά, είναι της γειτονιάς, όπως βλέπετε. Έχω τραβήξει εδώ πέρα τώρα βίντεο, οπότε μπορεί να δείτε και το γείτονα να βγαίνει απ' έξω. Και λέω, ξέρεις τι, θα κάνω ενέσεις, γιατί αυτό θα με βοηθήσει να χάσω γρήγορα κιλά χωρίς να πεινάσω. Εγώ δεν θέλω καθόλου να πεινάω, καθόλου. Δηλαδή, κάνε μου ό,τι θες, μην πεινάσω, Παναγία μου. Δεν θέλω να νιώσω αυτό το πράγμα, είναι να πάω και στο Survivor, έτσι. Οπότε πήγα, έκανα εξετάσεις. Εννοείται όλα αυτά πρέπει να τα κάνετε με την καθοδήγηση γιατρού. Εγώ θα σας πω τι εξετάσεις έκανα, αλλά μπορεί να χρειαστεί και κάτι άλλο για σας, δεν ξέρω. Πρέπει να κάτσετε να το κάνετε με την καθοδήγηση γιατρού. Γι' αυτό δεν θα πω και πολλές λεπτομέρειες για το τι είναι η ένεση κτλ. Αυτά να σας τα εξηγήσει ο γιατρός σας. Λοιπόν, έκανα εξετάσεις καρδιάς, ενώ δεν το ζητάει, αλλά εγώ ήθελα να το κάνω. Έκανα εξετάσεις αίματος, ούρων, για αν κουνιέται η κάμερα είναι η Αλίκη εδώ, η τρελή εδώ, η Αλικούλα μου. Τέλος. Ναι, τέλος πάντων, έκανα εξετάσεις για θηροειδή και αίματος, τέλος πάντων και υπέρηχο, αλλά και άνω και κάτω κοιλίες. Βγήκαν όλα τέλεια και μου είπε και η γιατρός ότι είναι μια καλή λύση για να μπορέσω να χάσω κιλά χωρίς να ταλαιπωρηθώ πάρα πολύ, γιατί εντάξει δεν είναι και η εύκολη λύση. Οπότε κάναμε τις εξετασούλες μας και τώρα βρίσκομαι στο δεύτερο μήνα της Mounjaro, οπότε πρέπει να ξανακάνω επανεξετάσεις, όλα αυτά για να δούμε πώς πάνε. Ο σιδηρός μου, γενικότερα πώς πάει τέλος πάντων, αν έχει επηρεαστεί κάτι στο σώμα μου από όλο αυτό. Εγώ τον πρώτο μήνα έχασα 10 κιλά και ένιωθα πολύ ανάλαφρη, οπότε τώρα έχω να χάσω άλλα 10 κιλά που θέλω. Και σε αυτό το σημείο θέλω να πω, γιατί έχω δει ένα σχόλιο τέτοιου τύπου, ότι εσύ δεν έλεγες για τα κιλά και αγαπήσετε το σώμα σας. Εγώ πάντα λέω να αγαπάμε το σώμα μας, αλλά πάντα λέω ότι πρέπει, αν δεν θέλουμε κάτι πάνω μας, να το αλλάζουμε. Εγώ την εποχή εκείνη που ήμουν ξανθιά, τέλος πάντων, και έκανα τον πολύ μεγάλο αγώνα στα social media για τα κιλά, ειλικρινά, όντως μου άρεσε το σώμα μου και όντως εκεί θέλω να φτάσω τώρα. Πάλι χοντρή θα είμαι για εσάς τους hater, μην αγχώνεστε. Χοντρή θα με λέτε και όταν χάσω τα κιλά από τη Mounjaro. Γενικότερα είμαι πάρα πολύ υπέρ και το λέω χρόνια αυτό, ότι αν δεν σ' αρέσει κάτι το αλλάζεις γενικά. Ας πούμε, εμένα δεν μου αρέσουν τα χείλια μου, τα άλλαξα, έβαλα ηλιορρονικό. Σε κάποιον δεν θα αρέσει το σώμα του, μπορεί να το αλλάξει. Σε κάποιον κάποιος μπορεί να θέλει να πάρει κιλά, ας πάρει. Κάποιος δεν θέλει να πάρει κιλά, ας τα χάσει. Εγώ γενικότερα, επειδή άφησα πάρα πολύ τον εαυτό μου εξωτερικά, επειδή δούλεψα πάρα πολύ με το μέσα μου, πήρα αυτά τα κιλά και δεν μου αρέσει. Είναι τα πιο χοντρά που έχω φτάσει τέλος πάντων. Ήμουν 127 κιλά τώρα τον Ιανουάριο και τώρα είμαι 114 προς 15 μετά από 1,5 μήνα Mounjaro, 2 μήνες κοντά Mounjaro. Είναι πάρα πολλά κιλά αυτά που έχω χάσει. Ήδη νιώθω πιο ανάλαφρο το σώμα μου τέλος πάντων και πραγματικά αν σκέφτεστε ότι θέλετε να κάνετε κάτι λίγο πιο γρήγορο να σας βοηθήσει,
κάντε το, αλλά πάντα με την καθοδήγηση γιατρού. Αυτό το λέω μέχρι το τέλος του βίντεο, ειλικρινά σας μιλάω. Μην το κάνετε μόνοι σας. Πώς ξεκίνησα. Τέλος πάντων, πρώτη ένεση θυμάμαι μου την έκανε η Κική, γιατί εγώ φοβόμουν πάρα πολύ τις ενέσεις. Δεν είναι τίποτα πραγματικά η ένεση. Είναι πάρα πολύ λεπτή σαν τρίχα, οπότε ακόμα και να φοβάστε τις ενέσεις, μην το σκέφτεστε αυτό. Η πρώτη θα είναι μόνο αυτή που θα φοβηθείτε. Μετά δεν θα νιώσετε τίποτα. Εγώ ξεκίνησα τέλος πάντων, είχα είχα όλα τα συμπτώματα της Mounjaro. Υπάρχουν φίλοι μου που δεν είχαν τίποτα. Εγώ είχα όλα τα συμπτώματα της Mounjaro. Μπορεί να τρώγα κάτι λίγο παραπάνω, εμετός, πριξίματα, αναγούλα, διάρρεια, πάρα πολλά πράγματα. Μία φορά, τις πρώτες 3 φορές δεν καταλάβαινα γιατί έκανα εμετό κάθε Δευτέρα, γιατί εγώ την κάνω κάθε Κυριακή. Και εγώ μετά την ένεση έτρωγα. Τι έτρωγα, 2 καλαμάκια κοτόπουλο, δεν έτρωγα κάτι ακραίο. Και το πρωί ξύπναγα με χάλια στο μάχη, εμετό. Έχω κάνει και 4 φορές εμετό. Δηλαδή, πρέπει να προσέχεις πάρα πολύ το τι τρως. Πρέπει να έχεις πάρα πολύ πρωτεΐνη. Καλό είναι να γυμνάζεσαι. Εγώ τώρα θέλω να ξεκινήσω είτε πιλάτες, είτε τρέξιμο, είτε κάτι τέλος πάντων. Βάρη, οτιδήποτε, whatever. Πρέπει κάτι να ξεκινήσω οπωσδήποτε. Γιατί έτσι κι αλλιώς ήθελα. Γιατί αν θυμάστε καλά, όταν ξεκίνησα το μαγαζί, πήγαινα και γυμναστήριο. Αλλά το άφησα γιατί δεν προλάβαινα. Τώρα όμως έχω βάλει σε σειρά να τα κάνω όλα αυτά. Γενικά θέλει λίγο προσοχή με το θέμα φαγητού. Δηλαδή, εγώ φρίκαρα γιατί ήταν σαν να μου λέει η Mounjaro, αγάπη, αυτό που τρως τώρα δεν είναι καλή τροφή. Και αυτό με το μυαλό μου καθόμουν και το σκεφτόμουν και λέω, είναι σαν να μου λέει μην το φας αυτό μωρή, είναι λιπαρό, δεν είναι καλό για σένα. Και είναι φρίκι όταν καταλαβαίνεις ότι όλο αυτό είναι από ορμόνες και μυαλό και ψυχολογία το φαγητό. Δεν λέω ότι όταν σταματήσω τις ενέσεις μπορεί να ξαναπάρω τα κιλά, δεν ξέρω τι θα γίνει. Εύχομαι να μπορέσει το mindset μου να λειτουργήσει όπως λειτουργεί με τη Mounjaro, που θα είναι δύσκολο, αλλά και με τη βοήθεια ψυχολόγου θα μπορέσω να το κάνω. Γιατί οι διατροφικές διαταραχές γενικότερα είναι μεγάλο παλούκι. Και θα ήθελα να μιλήσω σε βίντεο μόνο για τις διατροφικές διαταραχές και να μιλήσουμε και άλλοι άνθρωποι γι' αυτό. Γιατί είναι μεγάλο πακέτο και ξέρω ότι το περνάτε όλοι ρε φίλε. Και αυτοί που θέλετε να χάσετε κιλά και αυτοί που παίρνετε κιλά και αυτοί που προσπαθείτε θέλετε να πάρετε κιλά. Όλοι περνάμε αυτό το ίδιο πράγμα με την ψυχολογία και τα φαγητά. Γενικότερα δέπει αυτό να το μάθετε και στα βίντεο μου, τα πεταγόμαστε από το ένα θέμα στο άλλο. Είναι σαν να τα λέω τώρα στη φίλη μου, αυτό να σκέφτεστε μόνο. Λοιπόν, τέλος πάντων, και είχα όλα τα συμπτώματα που θα μπορούσα να έχω. Γενικά, εγώ δεν μπορώ να κάνω και εύκολα εμετούς, οπότε αυτό μου ήταν πάρα πολύ βαρύ το ότι έκανα εμετούς συχνά. Και μετά βρήκα τη λύση και είπα, ξέρεις τι, θα κάνω το πρωινό μου, θα κάνω την ένεση κατά τις 2-3 η ώρα το μεσημέρι και μέχρι την επόμενη μέρα εγώ το πολύ να έχω φάει ένα γιαούρτι. Δεν μπορώ να φάω κάτι άλλο, το βγάζω, δεν γίνεται. Όλα αυτά που σας λέω είναι πάνω στο δικό μου το σώμα. Μπορεί εσείς να το κάνετε και να μην πάθετε τίποτα, πραγματικά. Εγώ τα έπαθα τέλος πάντων όλα αυτά. Επίσης η περίοδος μου έρχεται κανονικά, γιατί είχα και μια τέτοια ερώτηση. Εάν με την περίοδο μου είμαι ok, είμαι ρολόι, είναι στις μέρες ακριβώς που έρχεται. Και να σας πω και την αλήθεια μου, δεν πόναγα τόσο όσο τις προηγούμενες φορές. Δηλαδή, τις 2 αυτές φορές που έχω διαθετήσει, εγώ πονάω πέφτω κάτω. Τις 2 αυτές φορές που έχω διαθετήσει με Mounjaro δεν πονάω τόσο πολύ. Δεν ξέρω αν επηρεάζεται κάτι, αλλά δεν πονάω τόσο πολύ. Μπορεί να έτυχε, δεν το γνωρίζω. Έχω να πάω να κάνω και ένα τεστ παπ τώρα το Μάιο. Λοιπόν, προσπαθώ να θυμηθώ τώρα τι άλλο μπορεί να με έχετε ρωτήσει. Γενικότερα, εγώ τώρα έχω μπει στην 5. Η συμβουλή μου γι' αυτό, αν το καταλάβετε τώρα πώς θα το πω, δεν ξέρω, είναι να παίρνετε τη 10 και να τη πάτε σε δόσεις με τα κλικς. Αυτό θα σας το πει και φαρμακοποιός ή είτε γιατρός πώς θα τα κάνετε τα κλικς. Δεν μπορώ να σας το εξηγήσω τώρα. Οπότε να παίρνετε τη μεγαλύτερη για να τις πάτε σε δόσεις, γιατί βγαίνει πιο φτηνά κάθε μήνα. Αντί να δίνετε 250 ευρώ και 300 ευρώ το μήνα, σας βγαίνει γύρω στα 150-170 ευρώ μήνας. Είναι ένα ακριβό σπορ, αλλά σας το ορκίζομαι, τα λεφτά που έχω γλιτώσει από delivery που έτρωγα κάθε μέρα όλη μέρα, δεν διανοείστε. Δεν μπορείτε να φάτε πολύ, max 2 καλαμάκια κοτόπουλο, λίγο πρωινό, ένα αυγό και μια μπαρά. Δεν μπορείτε να κάνετε κάτι άλλο. Γλυκά δεν μπορείτε, θα έχετε φουσκώματα. Λιπαρά με τίποτα. Εγώ όσες φορές έχω φάει λιπαρά, την επόμενη μέρα η κοιλιά μου είναι τόση τούρλα, λες και είμαι έγκυος και πονάει, λες και θέλετε να
να φύγει όλο από μέσα σας. Δεν το μετανιώνω ότι το έκανα αυτό και πολλοί μπορεί να πούνε ότι και δες τα επόμενα χρόνια τι θα πάθεις κτλ. Οκ, ναι, μπορεί να πάθω κάτι από αυτό τα επόμενα χρόνια. Δεν το ξέρω. Επίσης, έχω κάνει τα εμβόλια που ήταν για τον COVID και τα έχω κάνει και τα 4 και αυτό δεν ξέρω τι θα πάθω. Γενικότερα, αν καθόμαστε και σκεφτόμαστε τι θα πάθουμε και τι θα πάθουμε, δεν θα κάνουμε ποτέ τίποτα και δεν θα προχωρήσουμε ποτέ. Εγώ θα σας πρότεινα, αν θέλετε να το κάνετε τέλος πάντων, γιατί πραγματικά οι δίαιτες τις θεωρώ πολύ ταλαιπωρία. Δεν ξέρω. Προσωπικά για μένα, έτσι, εγώ δεν είμαι άνθρωπος που θα κάτσω να μαγειρέψω κάθε μέρα. Δεν μπορώ αυτό το πράγμα να το κάνω. Δεν έχω το χρόνο να το κάνω. Δηλαδή, ακόμα και δίαιτα να κάνω, θα πρέπει να τα παραγγείλω όλα απ' έξω και max 3 φορές το εβδομάδα να μπορώ να φτιάξω κάτι σπίτι μου. Δηλαδή, δεν γίνεται. Δεν μπορώ να έχω το χρόνο να το κάνω αυτό το πράγμα. Οπότε, ναι, δεν το μετανιώνω. Μέχρι στιγμής όλα πάνε καλά. Πέρα από αυτά που σας είπα με τα συμπτώματα, αλλά αυτά τα βρίσκεις στην πορεία πώς μπορεί ο κάθε οργανισμός να δουλεύει. Η έννοια ουσιαστικά αυτό που σου κάνει είναι ότι σου σταματάει το food noise που σκέφτεσαι όλη μέρα το φαγητό και τι θα φας και πείνα και τα λοιπά. Σου αργεί πάρα πολύ την πέψη, οπότε δεν πεινάς πάρα πολύ γρήγορα ξανά. Δηλαδή, εγώ αν έτρωγα μακαρόνια, π.χ., θυμάμαι ότι θα τα έτρωγα 12 η ώρα το μεσημέρι και μετά στις 2 με 3 η ώρα εγώ θα ήθελα να ξαναφάω την ίδια ποσότητα. Με ένα σκάσι στο στομάχι μου. Με τη μουτζάρο δεν μπορείς να το κάνεις αυτό το πράγμα γιατί θα το ξεράσεις. Πρέπει να τρως μικρές τροφές για να μπορέσεις να τις κάνεις και πέψη πολύ πιο εύκολα. Και γι' αυτό σου λέω ότι θέλει και αρκετή πρωτεΐνη, έτσι ώστε να μην χάσεις και πολλούς μυς και τα λοιπά. Δηλαδή θέλει καθαρή τροφή κρέατος, αρκετή. Και γενικότερα τροφές οι οποίες έχουν πρωτεΐνη. Βοηθάει πάρα πολύ η πρωτεΐνη γενικότερα στη μουτζάρο. Γενικότερα αυτή πάνω κάτω είναι η εμπειρία με τη μουτζάρο. Δεν θέλω να πω διάφορα και να μην ισχύουν ή οτιδήποτε. Αυτά πραγματικά όποιος θέλει να τα πει με τον γιατρό του, έτσι ώστε να μπορέσει να σας δώσει να καταλάβετε και τι είναι ακριβώς η ένεση αυτή. Και η ένεση αυτή βοηθάει και τους παχύσαρκους ανθρώπους. Δεν βοηθάει μόνο για αυτό το λόγο που έχει δημιουργηθεί. Οπότε από τη στιγμή που μπορείς να την πάρεις και είναι συμβατό το σώμα σου, μπορείς να το κάνεις και να μπορέσεις να χάσεις και κιλά. Δεν είναι για πάντα αυτές οι ενέσεις. Πρέπει να τις κάνεις, να ανέβεις σε 5, 12 και τα λοιπά και μετά να αρχίσεις να κατεβαίνεις. Όταν κατεβείς λοιπόν θα πρέπει να έχεις κάνει ψυχοθεραπεία και να πεις, ξέρεις τι, εγώ τώρα έχασα τα κιλά και πρέπει να τα διατηρήσω. Γιατί όπως είπαμε και πριν, τα κιλά και γενικότερα το φαγητό είναι πάρα πολύ ψυχολογικός παράγοντας και πρέπει να αλλάξει το mindset σου μέσα σε αυτό το πράγμα. Εγώ σας λέω, έπαθα σοκ με το κομμάτι ότι ρε φίλε, εγώ τώρα όντως δεν πεινάω. Δηλαδή, όντως έφαγα σαν έναν φίλο μου που τρώει πάρα πολύ λίγο και μπορεί και συντηρείται και είναι μια χαρά στα κιλά του. Ενώ εγώ θέλω να χορταίνει το μάτι μου, το κεφάλι μου. Δηλαδή, αν δεν έχω ένα γεμάτο τραπέζι μπροστά μου, εγώ δεν θα ηρεμήσω και δεν μπορώ να πω χόρτασα ή οτιδήποτε άλλο. Δεν γίνεται. Εγώ θέλω να βλέπω το μάτι μου να χορταίνει. Αυτό το πράγμα έπαθα σοκ που μου το σταμάτησε η μουτζάρο, γιατί λέω, ρε φίλε, είναι όλα όντως στο μυαλό τόσο πολύ με το φαγητό. Και εννοείται ότι δεν θα σταματήσω ποτέ να τρώω αυτά που μου αρέσουν. Και έχω ένα κακό. Τρώω και όταν είμαι καλά, αλλά και όταν δεν είμαι καλά. Οπότε δεν υπάρχει σωτηρία. Πραγματικά είμαι πάρα πολύ λιχούδο και μου αρέσουν πάρα πολύ τα φαγητά. Δηλαδή, ειλικρινά, θεωρώ ότι το φαγητό είναι ευλογία. Θέλω να κάνω 2 βίντεο. Θέλω να κάνω ένα βίντεο για τα κιλά και γενικά πώς το αντιμετωπίζουν άνθρωποι που έχουν αυτή την αγάπη για το φαγητό, που δεν μπορούν να τη σταματήσουν και καταντάει και μονικό κάποιες φορές. Και θέλω να κάνω και ένα βίντεο για το πώς σε αντιμετωπίζουν εκεί έξω. Γιατί εγώ έχω ανεβάσει πάρα πολλά βίντεο που μπορεί να τρώω ή να ηρωνεύομαι haters που με λένε χοντρή ή οτιδήποτε. Και οι ίδιοι haters που με κράζουν κάτω από τα βίντεο είναι οι ίδιοι που μου στέλνουν μηνύματα, και έχω πάρα πολλά μηνύματα τέτοια, που μου λένε δεν το εννοούσα αυτό που έλεγα στο βίντεο από κάτω, θα ήθελα πάρα πολύ να γνωριστούμε και ήταν μαλακία μου που το είπα. Και γενικότερα να μιλήσουμε για αυτό το θέμα. Γιατί αλήθεια, είστε ξεφτύλες πάρα πολύ. Αφήστε τον κόσμο να κάνει ό,τι γουστάρει με το σώμα του. Αν εγώ τώρα, αύριο, θέλω να πάρω άλλα 10 κιλά, θα τα πάρω. Αν θέλω να χάσω 10 κιλά, θα τα χάσω. Αφήστε λοιπόν τον κόσμο να κάνει ό,τι γουστάρει με το σώμα του, να μην ενδιαφέρει κανέναν τι γίνεται και πραγματικά ο κάθε ένας σας κοιτάξει λίγο την πάρτη του εκεί έξω. Το ότι εγώ τρώω max ένα βιντεάκι στο TikTok και στο Instagram, δεν σημαίνει ότι εσύ πρέπει από κάτω να κάτσεις να με κράξεις και να με ευχηθείς να πάθω καρκίνο, να με βρίζεις και να μου λες τα 1000 μύρια όσια ή αν έχω γονίχια.
Δηλαδή, η εξωτερική εμφάνιση σας τριγκεράρει τόσο πολύ. Είστε οι ίδιοι άνανδροι άντρες, οι οποίοι μου στέλνετε στα DMs πόσο θέλετε να με γνωρίσετε. Γιατί δεν μπορείτε να φανταστείτε τη ζωή σας με έναν άνθρωπο που έχει παραπάνω κιλά και πώς θα το αντιμετωπίσουν οι τριγύρω σας. Ενώ σας αρέσει αυτό το σώμα, δεν θέλετε, γιατί πολύ απλά σκέφτεστε τι θα πει ο κόσμος τριγύρω σας. Γενικότερα, έχω δει πάρα πολλά πράγματα να συμβαίνουν με τα κιλά και με την αντιμετώπιση των ανθρώπων που έχουν κιλά. Οπότε θέλω να μιλήσω πάρα πολύ για αυτό το λόγο. Θέλω να πω τα πάντα για αυτό το πράγμα και μπορεί να το κάνω και με έναν άλλον άνθρωπο που περνάει τα ίδια, έτσι ώστε να μπορούμε να κάνουμε ένα διάλογο μαζί. Γιατί έχω κουραστεί να ασχολούμαστε ακόμα, ασχολούμουν τότε, πριν 7 χρόνια και με αυτά τα πράγματα και ακόμα ασχολούμαστε με το τι κάνει ο καθένας και με το τι κιλά έχει. Δηλαδή, stop! Αν θέλω εγώ αυτή τη στιγμή να φτάσω και να γίνω έτσι, θα γίνω έτσι. Και αυτό δεν σημαίνει ότι δεν αγαπάω τα κιλά μου. Απλά δεν θέλω σε αυτή τη φάση της ζωής μου να έχω αυτά τα παραπάνω 20 κιλά. Και ξαναλέω, θα με πείτε χοντρή. Πάλι θα με λέτε χοντρή. Και 20 κιλά να χάσω, πάλι χοντρή θα είμαι για σας. Πάντα θα είμαι χοντρή για σας. Ή, εάν χάσω τόσα πολλά, θα με λέτε κοκαλιάρα. Δεν έχετε δηλαδή κάπου stop. Κάτι πάντα θα σας ενοχλεί στα σχόλια. Πάντα κάποιος θα ενοχλείται με αυτό που κάνεις. Άρα, τι δίδαγμα παίρνουμε από αυτό? Στα αρχίδια μας όλα, κάνουμε ό,τι γουστάρουμε για τον εαυτό μας και δεν δίνουμε δεκάρα σε κανέναν εκεί έξω, καρδούλες μου. Ακολουθήστε με αν θέλετε και στα άλλα social media μου, όπου ανεβάζω πιο συχνά τέλος πάντων. Αυτά και θα τα πούμε στο ένα επόμενο βίντεο, το οποίο μπορεί να είναι αυτό, μπορεί να είναι και κάτι άλλο. Γράψτε μου από κάτω στο σχόλιο γενικότερα τι θέλετε να δείτε από εμένα τώρα που έτσι λίγο το πήρα πιο ζεστά το θέμα. Και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά, σας αγαπώ πολύ, να προσέχετε τον εαυτό σας και μην ακούτε κανέναν. Αν θέλετε να κάνετε κάποια αλλαγή πάνω στο σώμα σας, στο πρόσωπό σας, στη ζωή σας, να την κάνετε, γιατί δεν χρωστάτε σε κανένα πούστη εκεί έξω τίποτα. Φιλάκια πολλά, σας αγαπώ και θα τα πούμε. Φιλάκια!